Γεια σας παιδιά, σήμερα έχουμε κάποιες κάρτες που μου έδωσε ο Μάριος, όπως φυσικά Ακούσο, Τζολάκι, μία θα την αφήσω για το τέλος, Μπουκάζιο Σάκα, μετά έχουμε Μπαϊρή, μετά έχουμε Βάργα, Μιντιουτζό, Γκάβι, Χιένον, κάπως έτσι λέγεται, Μόντρικ φυσικά, 150 coins και Έντερσον. Η τελευταία κάρτα είναι μια πολύ σπάνια κάρτα, ανεπανάληπτη και πολύ ακριβή. Είναι η κάρτα Μοχάμεντ Σαλάχ. Μου έδωσε και κάποιες άλλες, όπως Βινίσιους και Νέιμαρ, που είναι πάρα πολύ σπάνια η Νέιμαρ, με παραπάνω αξία από τον Μοχάμεντ Σαλάχ. Ωραία, τώρα πάμε να σας δείξω το άλμπουμ που μου έδωσε. Έχει μια Invincible μέσα. Συγγνώμη λίγο. Έχει μια Invincible. Ολόκληρο το σώμα, απλά εγώ έβγαλα το κεφάλι. Μόσατα σε Power και γενικά η Power, η Titan και η Magician. Μετά έχουμε κάποιες Fans Favorite. Mbappé. Captain, με τα Fans Favorite και άλλες εδώ. Captain από εδώ. Είναι ο Μαρκουίνος ο ένας Captain. Από εδώ έχουμε οι συνεργασίες κάποιες. Να εδώ. Double. Και μετά έχουμε Home και τέτοια. Οπότε πάμε στην άλλη σελίδα που έχουμε Χακίνη, Κολομουάνι, Χάλαντ, Λεβαντόφσκι, Fans Favorite, την είχαμε δει και πριν. Μετά έχουμε εδώ πέρα βλέπετε Φιλφόντεν που τη χρειαζόμουν κιόλας. Και από εδώ είναι οι τελευταίες κάρτες, όπως Εντουάρντο Καμαβίνγκα, Εμπαπέ, Μικιταριάν και Άλεξ. Και γεια σας παιδιά, εύχομαι να έχετε μια καλή νύχτα και καλό Άγιο Πνεύμα. Εύχομαι να είστε πάντα καλά και γεια σας.